Βαγγέλη. Αν θέλεις να παίξεις το νέο μουσικό παιχνίδι του Μέγκα, δεν έχω λόγια, μπες στο www.megatv.com/δεν έχω λόγια και δήλωσε συμμετοχή. Επιστρέψαμε λοιπόν με την Ελισάβετ και με τον Βαγγέλη και νομίζω ήρθε η ώρα να τους ανακρίνουμε. Ελισάβετ, θα σου πω τι ξέρω για σένα και μου συμπληρώνεις. Είσαι δασκάλα μπαλέτου και δασκάλα πιλάτες και μας έρχεσαι από... Από Βρυλίσια. Αλλά η καταγωγή σου είναι από... Νάξου. Μάλιστα. Και παίζεις κάποιο μουσικό όργανο? Παίζω πιάνο. Πολύ ωραία. Ξέρω επίσης ότι αν κερδίσεις θέλεις να πας στην Αρούμπα με αυτά τα χρήματα. Ναι, εντάξει. Αν κέρδισω 10.000, γιατί... Αρούμπα, Ολλανδικές Αντίλες, Καραϊβική, είναι κανένα παράξει τα βρύλια και θες να πας να κάνεις σαματά? Όχι, αυτό που είπες είναι Ολλανδικές, έχεις σκοπό να πάρεις πολλά χρήματα δηλαδή? Και να μείνω εκεί. Μάλιστα. Στο εύχομαι, Ελισάβετ. Ευχαριστώ. Βαγγέλη μου. Γεια σου, Γιώργο. Αυτό που ξέρω για σένα είναι ότι κάνεις snowboard. Τι είναι αυτό? Δύσκολο δεν είναι? Εντάξει, λίγο στην αρχή είναι λίγο δύσκολο, αλλά μετά μια χαρά. Γερούσε τρακέφαλος Νάκης. Οκ. Εργάζεσαι σε μια ναυτιλιακή εταιρεία. Σωστά. Αγαπημένος τραγουδιστής είναι ο Στέλιος Ρόκος. Πάρα πολύ σωστά. Και ο Ρέμος και ο Χατζηγιάννης. Ωραία. Αλάνθαστος. Και από πού μας έρχεσαι? Έρχομαι από τη Βούλα. Αλλά η καταγωγή σου είναι από... Την Άνδρο. Άρα κυρίες και κύριοι έχουμε κυκλαδίτικο ντέρμπι απόψε. Λοιπόν, συστηθήκαμε και θα πάρω το επίσημό μου τώρα, θα μου επιτρέψετε. Και θα γίνω ο διαιτητής σας για απόψε. Και θα σας πω ότι το παιχνίδι μας αποτελείται από 2 γύρους. Στον πρώτο διαγωνίζεστε σε 7 διαφορετικές κατηγορίες τραγουδιών και συγκεντρώνετε βαθμούς. Αυτός ο οποίος θα συγκεντρώσει τους περισσότερους βαθμούς περνάει στο τελικό, ανακηρύσσεται νικητής ή αλλιώς leader σύμφωνα με την ορολογία εδώ του παιχνιδιού μας και εκεί μπορεί να διεκδικήσει το μεγάλο βραβείο που είναι οι 10.000 ευρώ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε τις 7 κατηγορίες μας για απόψε. Παρακαλώ πολύ να τις αποκαλύψουμε και έχουμε... Μου μυρίζει απιστία 10 βαθμούς. Εδώ ψάχνουμε μία λέξη να συμπληρώσετε στο τραγούδι. Κατάθεση ψυχής λέγεται η δεύτερη κατηγορία που δίνει 15 βαθμούς και να ζητάμε 3 λέξεις. Αναβίση 20 βαθμοί 4 λέξεις. Έρωτας ή θάνατος 25 βαθμοί ψάχνουμε 5 λέξεις. Εκτός εαυτού 30 βαθμοί ψάχνουμε 6 λέξεις. Γυναίκες δηλητήριο 35 βαθμοί ψάχνουμε 8 λέξεις. Ως εδώ και μη παρέκει 40 βαθμοί, εδώ ψάχνουμε 10 λέξεις. Πέρα από την κατηγορία που γράφει Άννα Βύση και είναι ξεκάθαρο τι κρύβεται εκεί, ειλικρινά δεν μπορώ να βοηθήσω για τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αφού διαγωνιστείτε εδώ ο καθένας σε 3 κατηγορίες, μία θα μείνει ανέγκεκτη, στο τέλος θα κληθείτε να ερμηνεύσετε ένα τραγούδι κοινό και για τους 2. Εντάξει? Okay. Πάρα πολύ ωραία. Όπως βλέπετε όμως, πέρα από μνήμη και λόγια, χρειάζεστε και στρατηγική. Δηλαδή, θα επιλέξετε κατηγορίες που δίνουν πολλούς βαθμούς, αλλά σας ζητάμε εκεί πολλές λέξεις, οπότε είναι δύσκολα τα πράγματα, ή θα πάτε εκ του ασφαλούς παίζοντας τις χαμηλότερες κατηγορίες, όπου τα πράγματα είναι λιγότερο ζόρικα. Αυτό είναι δικιά σας επιλογή. Εντάξει, σε κάθε κατηγορία κρύβονται 2 τραγούδια και θέλω να δούμε τώρα ποιος θα παίξει πρώτος. Βαγγέλη, θα μου κάνεις μια χάρη, θα κρατήσεις λίγο το μικρόφωνο. Κύριε. Και θέλω να μου πείτε πού βρίσκεται το κέρμα, Ελισάβετ. Εγώ πρώτη. Ωραία. Εδώ. Όχι, εντάξει. Εγώ τότε. Άρα ξεκινάει πρώτος ο Βαγγέλης. Λοιπόν, για να δούμε τις υποψήφιες κατηγορίες και Βαγγέλη επιλέγεις. Ωραία, να πάμε στο εύκολο αρχικά. Ναι. Μου μυρίζει απιστία. Μου μυρίζει απιστία, 10 βαθμούς. Μάλιστα. Θα ψάξεις και θα βρεις μία λέξη μόνο. Λοιπόν, δακτυλικά αποτυπώματα και παραμυθιάζομαι. Είναι τα 2 υποψήφια τραγούδια. Πριν διαλέξεις, έχεις άλλη μία μικρή βοήθεια. Θα θυμηθείς λίγο από τα τραγούδια αυτά. Πάμε να ακούσουμε πρώτο το τραγούδι δακτυλικά αποτυπώματα. Απόψε θέλω αποδείξεις και ονόματα και το κορμάκι σου να ψάξω πόντο πόντο.
Όταν έλεγα μικρή βοήθεια, κυριολεκτούσα. Δεύτερο υποψήφιο τραγούδι για τον Βαγγέλη, Παραμυθιάζομαι. Παραμυθιάζομαι. Ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί. Αυτά. Σε ακούω. Πάμε στο Παντελίδη. Πάμε λοιπόν. Παραμυθιάζομαι. Παντελής Παντελίδης. Ψάχνεις μία λέξη, θα κερδίσεις 10 βαθμούς. Βαγγέλη, καλή επιτυχία. Από πού να αρχίσω, νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ. Δεν θα σου δακρύσω κι ούτε είμαι ίδια όπως κάποτε. Να ζήσω έτσι πως ο θάνατος αργός και μπαίνω βγαίνει σαν το κλέφτη στο κορμί μου πως. Σαν έρωτας και εχθρός θυμάμαι είπες πως δεν είμαι έτσι καμιά όπως μαζί μου. Παραμυθιάζομαι. Ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί κι ούτε που νοιάζομαι. Θέλω μαζί να μας βρει το πρωί. Παραμυθιάζομαι. Μιας νύχτας όνειρα εγώ και εσύ. Ήταν ο Βαγγέλης, το Παραμυθιάζομαι, πρώτο τραγούδι για απόψε. Για να δούμε λοιπόν πώς θα πήγαμε, Βαγγέλη. Ο στίχος που σου δώσαμε εμείς ήταν το «Μιας νύχτας όνειρα εγώ και εσύ» πρόσθεσες. Είσαι σίγουρος για αυτή τη λέξη? Ναι. Την κλειδώνεις? Κλειδώνω. Ο Βαγγέλης ήταν σωστός, κέρδισε τους 10 πρώτους βαθμούς για απόψε. Συγχαρητήρια, Βαγγέλη. Ευχαριστώ. Και είναι η ώρα η Ελισάβετ να απαντήσει. Ας δούμε τις εναπομείνες κατηγορίες. Θα πάρω την Αναβίση. Να πάρεις την Αναβίση. 20 βαθμούς θα σου δώσει εάν βρεις τις 4 λέξεις. Να σε καλά είναι το πρώτο τραγούδι και Όσο έχω φωνή το δεύτερο. Για να θυμηθούμε λοιπόν από την ορχήστρα μας το Να σε καλά. Να σε καλά που με θυμήθηκες, να σε καλά που προσποιήθηκες. Όσο έχω φωνή δεύτερο τραγούδι. Όσο έχω φωνή θα στο τραγουδάω κι ό,τι λόγια να πω πάνε σ' αγαπάω. Ελισάβετ, σε ακούμε. Όσο έχω φωνή. Όσο έχεις φωνή, Ελισάβετ, λοιπόν, θα ψάχνεις για 4 λέξεις. Καλή σου επιτυχία. Πάμε, μαέστρο. Τα λόγια μικρά για να πούνε τι νιώθω, μικρό μυστικό ή ατέλειωτο πόθο. Μα όσα κι αν πω, τώρα πια θα είναι λίγα από όσα γνωρίζω, από όσα κι αν είδα. Όσο έχω φωνή θα στο τραγουδάω κι ό,τι λόγια να πω θα δεν σ' αγαπάω. Όσο έχω φωνή θα στο τραγουδάω. Είδες εδώ, Ευγενής Άμυλα, μέχρι και φωνητικά σου έκανε. Ευχαριστώ. Μπράβο, βρε Βαγγέλη. Λοιπόν, για να δούμε, Ελισάβετ, πώς θα πήγε στο Όσο έχω φωνή. Ο στίχος που ψάχναμε, ο στίχος βασικά που σου δώσαμε ήταν το Από όσα γνωρίζω, και μας είπες Όσα κι αν είδα. Είσαι σίγουρη για αυτά τα λόγια? Ή από όσα ή από ό,τι κι αν είδα. Αμάν, μπλέξαμε τώρα. Από όσα γνωρίζω, από όσα είμαι κι αν σίγουρη. είδα, από ό,τι κι αν είδα. Πόσα... Πρέπει να αποφασίσεις όμως, Ελισάβετ. θα κλειδώσω αυτό. Και Να το κλειδώσεις, ωραίο μου φαίνεται. Όσα κι αν είδα λοιπόν, η Ελισάβετ το κλειδώνει. Μπράβο, Ελισάβετ. 20 βαθμοί για σένα, περνάς μπροστά. Έχεις 20, ο Βαγγέλης είναι στους 10 και καλείται να απαντήσει λοιπόν. Βαγγέλη, για να δούμε τις κατηγορίες που έχουν απομείνει.
Πάμε έρωτα ή θάνατο. Έρωτας ή θάνατος. 25 βαθμούς. Μάλιστα. Εδώ θα βρούμε, καλούμαστε μάλλον να βρούμε 5 λέξεις. Τα δύο υποψήφια τραγούδια είναι το Ποιο έρωτας πεθαίνεις και το Φτάνω στο Θεό. Για να το ακούσουμε από την ορχήστρα μας. Ποιο έρωτας πεθαίνεις, πόσο με τρελαίνεις. Αυτό ήταν. Δεύτερο τραγούδι, Φτάνω στο Θεό. Φτάνω στο Θεό, το καλύτερο που μου έχει τύχει είσαι εσύ γι' αυτό. Στο δικό μου σε έχω παραμύθι. Φτάνω στο Θεό. Να φτάσεις, βρε Βαγγέλη, αφήσουμε. και άμα πάρεις τους 25 βαθμούς θα φτάσεις και στους 35. Ψάχνουμε 5 λέξεις. Καλή σου επιτυχία. Μια φορά συμβαίνει στη ζωή να αγαπήσει κάποιος και να αγαπηθεί, να αγγίζει ουρανό. Και έτσι νιώθω τώρα εγώ. Φτάνω στο Θεό, το καλύτερο που μου έχει τύχει είσαι εσύ γι' αυτό. Στο δικό μου σε έχω παραμύθι. Φτάνω στο Θεό, μες στον κόσμο που υπάρχεις μόνο. Είναι αρκετό, ό,τι κι αν πω, στα αφιερώνω. Ήταν ο Βαγγέλης, το Φτάνω στο Θεό και έχω την αίσθηση ότι μπορεί να έφτασε και στους 35 βαθμούς, αλλά ας μην προδίδω τίποτα. Πάμε να δούμε τι έγινε. Ότι ήταν το προηγούμενο. Κι αν πω στο αφιερώνω. 5 λέξεις είναι όντως. Θες να τις κλειδώσεις? Ναι. Ο Βαγγέλης ήταν σωστός και στη δεύτερη του προσπάθεια. Μπράβο. Ανεβαίνεις από τους 10 στους 35 βαθμούς. Και η Ελισάβετ καλείται εκ νέου να απαντήσει. Για να δούμε τι θα επιλέξεις, Ελισάβετ. Στενέψανε τα όρια. Ναι, τώρα. Ωραία. 8 λέξεις. Γυναίκες δηλητήριο. Γυναίκες δηλητήριο. Όντως 8 λέξεις. 35 οι βαθμοί και τα υποψήφια τραγούδια είναι το Εξαιτία σου και το Πια εσύ. Για να θυμηθούμε λοιπόν από την ορχήστρα μας το Εξαιτία σου. Υποφέρω εξαιτία σου, με θυμώνει η προδοσία σου. Δεύτερο τραγούδι, Πια εσύ. Πια εσύ που έχεις μάθει μονάχα να λες, που χωρίς να έχω φταίξει με κες. Ελισάβετ, με ποιον Νίκο θα παίξεις, με τον Βέρτη ή με τον Οικονομόπουλο? Με όποιον και να παίξω τώρα. Θες να ξέρω που μια αναβήσει πάλι. Ναι, τι θέλω. Το Πια εσύ θα πω. Πια εσύ λοιπόν. 8 λέξεις. Ξέρω ότι τα πράγματα έχουν δυσκολέψει. Καλή σου επιτυχία. Πάλι ύπνος δεν με πιάνει, με έχει σκέψη σου πεθάνει. Πάλι στα δυο σπίτι μόνος θα ξημερωθώ. Και εσύ θέλεις να ξεχάσω, μ' άλλο τρόπο να αντιδράσω. Και μου λες αν δεν αλλάξω, πως θα τρελαθώ. Που έχεις μάθει μονάχα να λες, που χωρίς να έχω φταίξει με κες. Και έχεις φύγει χωρίς ενοχές. Πια εσύ που πατάς τόσους όρκους ζωής, που πεθαίνω και αδιαφορείς, να τα λες όλα αυτά πως μπορείς. Πώς μπορείς, Ελισάβετ, να τα λες όλα αυτά και να θυμάσαι 8 λέξεις από ένα τραγούδι το οποίο υποτίθεται ότι σε άγχωνε? Το εκτέλεσα. Το εκτέλεσες, λες, Για να δούμε τι συνέβη στην εκτέλεση της Ελισάβετ. Τι μας είπες?
που πεθαίνω και αδιαφορείς να τα λες όλα αυτά πώς μπορείς. Ωραία. Είναι σωστές, τις κλειδώνεις? Δεν έχω κάτι άλλο να κλειδώσω. Θα κλειδώσω αυτές. Να τις κλειδώσουμε αυτές. Να. Ελισάβετ, μπράβο, ρίσκαρες και κέρδισες 35 βαθμούς, ανεβαίνεις στους 55. Βαγγέλη, πρέπει να κάνεις το 3 στα 3 εάν θέλεις να ξεπεράσεις την Ελισάβετ. Για να δούμε τι έχει απομείνει. 3 κατηγορίες, διαλέγεις. Εκτός εαυτού. Εκτός εαυτού, πας για 30 βαθμούς, ψάχνουμε 6 λέξεις και τα υποψήφια τραγούδια είναι το «Εσύ είσαι η αιτία που υποφέρω» και το «Ανάβεις φωτιές». Θα ακούσουμε λοιπόν και τα 2 τραγούδια. Ξεκινάμε με το «Εσύ είσαι η αιτία που υποφέρω». Εσύ είσαι η αιτία που υποφέρω, γιατί με άφησες στο δυστυχή. Δεύτερο υποψήφιο τραγούδι, «Ανάβεις φωτιές». Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες, κι από που περάσεις κάνεις καταστροφές. Ας πούμε το «Ανάβεις φωτιές». Το διάλεξες? Ναι. Θες να το τραγουδήσουμε? Δεν πάμε. Δεν πάμε. Πάμε πρώτα σε διαφημίσεις και αμέσως μετά ο Βαγγέλης θα προσπαθήσει να ανάψει φωτιές στο βαθμολογικό πίνακα. Πάμε σε διαφημίσεις. Αν θέλεις να παίξεις στο νέο μουσικό παιχνίδι του Μέγκα «Δεν έχω λόγια», μπες στο www.megatv.com/Δεν έχω λόγια και δήλωσε συμμετοχή. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις και ο Βαγγέλης εδώ είναι έτοιμος να κάνει παρανάλωμα του πυρός στην βαθμολογία, διότι αν κερδίσει τους 30 βαθμούς που θα του δώσει το «Ανάβεις φωτιές» θα ανέβει στους 65. Λοιπόν, είσαι έτοιμος, Βαγγέλη? Ελπίζω. Μπράβο. Ελισάβετ, λέω να έρθεις από εδώ, γιατί χρωστάς να το κάνεις φωνητικά, σωστά? Θα κάνω. Και επειδή θα μερακλώσουμε νομίζω με αυτό το τραγούδι. Θα το χορέψουμε. Τα λουλούδια που είναι, κάπου εκεί. Έχουμε λουλούδια ή άνευ? Φεύγω. Λοιπόν, τραγούδισε το εσύ καλά και θα σου φέρω εγώ. Ξεκίνα. Ανάβεις φωτιές. Βαγγέλης. Φοράς τα καλά σου και τα μαύρα γυαλιά σου και έξω τριγυρνάς. Πολύ γοητεία και μεγάλη εμπειρία πάντα κουβαλάς. Κι όταν περπατάς πανικό σκορπάς. Κι όταν περπατάς όλους τους αναστατώνεις και ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες, κι από που περάσεις κάνεις καταστροφές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες, και πίσω σ' αφήνεις πληγωμένες καρδιές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες, κι από που περάσεις κάνεις καταστροφές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες, εγκλήματα κάνεις κι αμαρτίες φορές. Τέλεια. Για να δούμε τι εγκλήματα έκανες, Βαγγέλη. Για να δούμε. Πανικό σκορπάς και όταν περπατάς όλους τους αναστατώνεις. Και... Λοιπόν, είσαι σίγουρος? Θες να κλειδώσεις αυτούς τους στίχους? Κλειδώνω. Οκ. Εξαιρετικά, μπράβο σου, Βαγγέλη. Αλάνθαστος πραγματικά και στα 3 τραγούδια. Προσωπικά θα έδινα 5 βαθμούς και στην Ελισάβετ, έτσι, για το χορό που έριξε. Αλλά δεν φτιάχνω εγώ τους κανόνες, ανεβαίνει στους 65 βαθμούς. Ελισάβετ, τρίτο τραγούδι και για σένα. Ή θα πας για τους 15 βαθμούς, ψάχνοντας 3 λέξεις, ή για τους 40, ψάχνοντας 10. Ωραία, ως εδώ και μη παρέκει. Ως εδώ και μη παρέχει. Η Ελισάβετ ρισκάρει. 40 βαθμούς. Τέρμα ιστορία, το ένα τραγούδι.
Κόκκινη γραμμή, το δεύτερο τραγούδι. Ας θυμηθούμε λίγο τέρμα ιστορία. Τέρμα ιστορία κι η αγάπη τώρα τέρμα. Σου έχω αδυναμία απ' το δάκρυο στο δέρμα. Κόκκινη γραμμή, δεύτερο τραγούδι. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αυτά. Θα πω μια κόκκινη γραμμή. Να πεις μια κόκκινη γραμμή. Έτσι, μπράβο, δυνατό χειροκρότημα, γιατί ψάχνεις 10 λέξεις. Καλή σου επιτυχία. Το πρόσωπό μου έχω κρύψει με καπνό. Σ' ένα ποτήρι πόσες λύπες να χωρέσω. Στα δυο σου χέρια τη ζωή μου είπα να δέσω και μ' άφησες να πέσω. Το πρόσωπό μου παγωμένο και νεκρό, σαν πέτρα που έμαθε τα δάκρυα να στεγνώνει. Απόψε ο έρωτας αφήνει το τιμόνι κι εγώ βαδίζω μόνη. Ποιος ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο. Ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Ελισάβετ, αν έχεις πει σωστά τις 10 λέξεις, είναι η πιο μεγάλη σου στιγμή στο παιχνίδι, γιατί θα κερδίσεις 40 βαθμούς. Υπάρχει αγωνία, για να δούμε τι έγινε. Λοιπόν, να μας χωρέσει και τους δυο. Ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Θέλεις να αλλάξεις κάτι ή είσαι σίγουρη για αυτές τις λέξεις? Όχι, θα τα αφήσω. Θα τα αφήσεις. Θα τα αφήσεις να φύγει ή θα τα αφήσεις να το κλειδώσεις? Ό,τι θέλεις κάνει. Όχι, εντάξει, θα το κλειδώσω. Να το κλειδώσουμε λοιπόν. Ναι. Συγχαρητήρια! Η Ελισάβετ ήταν σωστή στο τρίτο τραγούδι, όπως και σε όλα τα υπόλοιπα. Και ανεβαίνει έτσι στους 95 βαθμούς. Η βαθμολογία είναι Ελισάβετ 95, Βαγγέλης 65. Παιδιά, ολοκληρώσατε αυτό το γύρο αλάνθαστη. Συγγνώμη, αλλά οι παίκτες μου είναι αστέρια, ένα χειροκρότημα. Όντως δεν έχω λόγια δηλαδή. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κοινό τραγούδι. Εντάξει, θα ξεκινήσει πρώτη η Ελισάβετ. Βαγγέλη, μπορεί να είσαι 30 βαθμούς πίσω, αλλά πίστεψέ με, μπορείς να ανατρέψεις την κατάσταση, εντάξει. Αρκεί να βάλεις τα δυνατά σου. Πριν βάλεις ωστόσο τα δυνατά σου, θα βάλεις ακουστικά εκεί, για να μην ακούσεις τι θα γίνει εδώ πέρα, θα καθίσεις στην καρέκλα και θα ξαναλέμε. Μπορείς να αποχωρήσεις. Καλή επιτυχία. Λοιπόν. Ευχαριστώ. Να σου πω λοιπόν εδώ, Ελισάβετ, τι κάνουμε. Υπάρχει ένα τραγούδι το οποίο είναι κοινό και για τους δύο. Εντάξει, δεν επιλέγεις εδώ. Ξεκινάει το τραγούδι μαζί με τη Μαρία. Η Μαρία σταματάει. Μετά από λίγο θα σταματήσουν και οι στίχοι. Θα βγουν αυτές οι παύλες που νομίζω δεν τις συμπάθησες καθόλου. Από εκεί και πέρα λοιπόν είσαι μόνη σου, χωρίς στίχους, και κάθε λέξη σωστή που μας δίνεις είναι και ένας βαθμός. Όταν κάνεις λάθος, στο πρώτο λάθος που θα κάνεις, θα ακούσεις αυτό. Εκεί σταματάμε, φωνάζουμε το Βαγγέλη, γίνεται καταμέτρηση κτλ. Εντάξει. Εντάξει. Ας μάθουμε λοιπόν τώρα ποιο είναι το τραγούδι στο οποίο θα διαγωνιστείς. Και εσύ και ο Βαγγέλης βέβαια. Να γίνει η αποκάλυψη παρακαλώ. Για σένα, Μιχάλης Χατζηγιάννης. Ενθουσιασμός εδώ.
2004, πάμε λοιπόν 11 χρόνια πίσω. Ήμουν πάρα πολύ μικρή, όχι. Ήμουν πάρα πολύ μικρή. Μικρή ήσουν, αλλά νομίζω ότι τραγουδάς από μικρή. Τουλάχιστον έτσι έγραφε το βιογραφικό σου. Αυτό διάβασα εγώ. Εντάξει, αλλά όχι από το σχολείο. Ελισάβετ μου, αν θες να πας στην Αρούμπα στις Ολλανδικές Αντίλες και όχι στην Αρούμπα στα Βρυλίσια στο παράκι, πρέπει να βάλεις τη δυνατά σου. Εντάξει. Κυρίες και κύριοι, είναι η Ελισάβετ στο κοινό τραγούδι για σένα. Καλή επιτυχία! Κι αν γίναν πολλά, εγώ έχω κι άλλη αντοχή. Κι αν είδα πολλά, βλέπω και άλλη μια αρχή. Δεν το ξέρω. Κολλήσαμε. Δεν το ξέρω. Μάλιστα. Να σου πω. Έλα εδώ. Τώρα που δεν ακούει κιόλας ο Βαγγέλης, μη στεναχωριέσαι. Είσαι 30 βαθμούς μπροστά. Χρειάζεται 31 λέξεις για να σε κερδίσει. Εντάξει. Εντάξει. Ναι, καλό, ωραία, καλό είναι ωραία, αυτό. ωραία. Οπότε μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, για να φωνάξουμε τώρα το Βαγγέλη. Αχ, βρε Βαγγέλη, δεν ήσουν εδώ να δεις τι ωραία μας τραγούδισε η Ελισάβετ. Δηλαδή, τι να σου πω. Για να δούμε τη βαθμολογία, πώς ήτανε και τι έγινε. Ήμασταν στο 65-95. Μετά την ερμηνεία λοιπόν της Ελισάβετ πήγαμε... Ερμηνεία, Πουθενά δεν πήγαμε, μείναμε στους 95, δεν μας έδωσε κάποια λέξη. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι αν εσύ μας δώσεις... Τι? Δύσκολο το κομμάτι. Σημαίνει πιθανόν να σημαίνει και αυτό. Θέλεις 31 λέξεις, Βαγγέλη. Αν πεις ναι, ακριβώς. Με 31 λέξεις ανεβαίνεις από τους 65 στους 96 βαθμούς. Η διαδικασία λοιπόν είναι η εξής. Υπάρχει ένα τραγούδι το οποίο το ξεκινάς μαζί με τα παιδιά, μετά μένεις μόνος σου και μετά πέφτουν οι παύλες και δεν υπάρχει στίχος. Εκεί λοιπόν τραγουδάς μόνος σου και κάθε σωστή λέξη που μας δίνεις είναι και ένας βαθμός. Εάν φτάσεις στις 31 λέξεις σημαίνει ότι κέρδισες και θα ακούσεις αυτό. Καμπάνες. Εάν δεν φτάσεις 31 λέξεις, γιατί θα έχεις κάνει λάθος πιο νωρίς, θα ακούσεις αυτό. Στις καμπάνες κερδίζεις εσύ, στο κερδίζει η Ελισάβετ. Σαφές? Ναι. Να κάνω μια ερώτηση. Αμέ. Όλο το τραγούδι έχει 31 λέξεις. Γιατί πραγματικά... Βάλες 5 τραγούδια να πω καλύτερα. Μόνο το Nocturne της Νορβηγίας είχε 20 λέξεις όλες και όλες. Το 95. Πάμε να δούμε ποιο είναι το τραγούδι στο οποίο θα διαγωνιστείς. Εσύ δηλαδή να το δεις, γιατί εμείς το ξέρουμε. Για σένα, Μιχάλης Χατζηγιάννης, που νομίζω ότι σου αρέσει κιόλας. Μ' αρέσει, αλλά τώρα αυτό. Ωραία. Λοιπόν, αν είσαι έτοιμος, καλή σου επιτυχία. Βαγγέλης. Κι αν γίναν πολλά, εγώ έχω κι άλλη αντοχή. Κι αν είδα πολλά, βλέπω και άλλη μια αρχή. Κι αν όπως κι εσύ, να τη λείπει απ' τη ζωή. Κάναμε λάθος. Κάναμε λάθος, ακούσαμε το... Λοιπόν, Βαγγέλη, να δούμε τι πήγε στραβά. Ο στίχος ήταν «Κι αν όπως κι αν ζεις» και εσύ μας είπες «Κι αν όπως κι εσύ». Μάλιστα. Εδώ λοιπόν έγινε το λάθος. Ας δούμε την τελική βαθμολογία. Εσύ πήρες κάποιους βαθμούς, ανέβηκες από τους 65 στους 5 λέξεις είναι αυτές, νομίζω πήγες στους 70, 4 συγγνώμη, 69. Βαγγέλη, ήσουν ένας εξαιρετικός παίκτης, πραγματικά. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Μπράβο σου. Καλή Όταν συνέχεια. πιάσουν τα χιόνια θα μου μάθεις snowboard. Όλα. Ξέρεις, βλέπεις εδώ. Σε αφήνω να αποχαιρετήσεις τη Εύχομαι να συμπαίκτριά σου. κερδίσεις. Γεια σου Βαγγέλη μου. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Και αφού χειροκροτήσαμε το Βαγγέλη, θέλω ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για την νικήτρια της βραδιάς, είναι η Ελισάβετ. Μπράβο σου. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Να σου πω, σου φύγε το άγχος τώρα, εντάξει. Τώρα είμαι καλά. Τώρα είσαι καλά. Τώρα είμαι καλά. Λοιπόν, Ελισάβετ, αν είσαι καλά, πάμε για τις 10.000 ευρώ.
Πάμε. Φύγαμε λοιπόν για τελικό με την Ελισάβετ. Έλα εδώ. Δώσε μου το χέρι σου. Λοιπόν, να στα εξηγήσω τώρα τα πράγματα. Ναι. Θα διαγωνιστείς σε ένα τραγούδι. Ένα. Εάν το ξέρεις από την αρχή ως το τέλος, θα πας Αρούμπα. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε 6 στάδια. Στο πρώτο στάδιο, κοιτάς εκεί απέναντι τι γίνεται, παίζουμε για 250 ευρώ και θα σου ζητήσουμε 2 λέξεις. Συνεχίζουμε. Στα 500 ευρώ θα σου ζητήσουμε 4 λέξεις. Στα 1000 ευρώ 6 λέξεις. Στις 2.000 8 λέξεις. 5.000 και εδώ θέλουμε 12 λέξεις. Και εάν βρεις τις 16 λέξεις που ψάχνουμε, 10.000 ευρώ. Σίγουρα. Μπορώ να σταματήσω πιο πριν? Θα στα πω τώρα όλα. Λοιπόν, όταν αισθανθείς ότι έχεις φτάσει στα όρια σου και δεν θυμάσαι άλλο, μπορείς να σταματήσεις και τα χρήματα τα οποία έχεις κερδίσει είναι δικά σου. Είσαι ok, τα παίρνεις, φεύγεις και ξανάρχεσαι αύριο, εντάξει. Ξανάρχομαι, Μπράβο. δεν έχω πρόβλημα. Εάν δεν σταματήσεις όμως και συνεχίσεις και κάνεις εκεί λάθος, πας στο 0. Ωστόσο, πάλι ξανάρχεσαι αύριο. Εντάξει. Ωραία. Σε όλη αυτή τη διαδικασία έχεις μία βοήθεια. Όταν δυσκολευτείς, μπορείς να μας ζητήσεις τα αρχικά των λέξεων που ψάχνουμε, εντάξει. Ναι. Δηλαδή, εντάξει. αν είμαστε στις 8 λέξεις και δεν είσαι σίγουρη για το στίχο, ζητάς τα αρχικά. Θα δεις 8 αρχικά, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα 2 τραγούδια από τα οποία θα επιλέξεις αυτό με το οποίο θα διαγωνιστείς στο τελικό. Παρακαλώ. Ένα κενό και έλα ψυχούλα μου. Τα κατάλαβες? Τα κατάλαβα. Ή έχεις ένα κενό? Όχι. Όχι, δεν έχω κενό. Ωραία. Είναι Γιώργος Μαζονάκης, Λαβρέντης, Μαχαιρίτσας. Ωραία. Επιλέγεις. Το έλα ψυχούλα μου. Το έλα ψυχούλα μου. Λοιπόν, δώσ' μου το χέρι σου ξανά. Μας έβλεπε εκεί στο monitor που μας είχαν βάλει στο Είμαστε κουτάκι ωραίοι. και ήμασταν σαν φωτογραφία του γάμου. Εντάξει. Λοιπόν, γι' αυτό γελούσα. Ελισάβετ μου, καλή επιτυχία. Η πρώτη διακοπή θα γίνει για τα 250 ευρώ. Θα σου ζητήσουμε μόνο 2 λέξεις, εντάξει. Ναι. Ξεκινάς με παρέα τη Μαρία. Φύγαμε! Είσαι τόσο παιδί κατά βάθος. Είσαι τόσο καλό κατά λάθος. Κι είσαι τόσο αφελής που άμα θέλεις μπορείς όσα κάνουν οι ξύπνοι να βρεις. Αυτό ήτανε. Δεν πόνισε? Όχι. Ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε. Τι μας είπες? Μας είπες να βρεις. Είσαι σίγουρη? Θες να κλειδώσεις αυτές τις λέξεις? Ναι. Ωραία. Πάμε να τις κλειδώσουμε. Δεν το μπορώ αυτό. Μπράβο, Ελισάβετ! Ευχαριστώ. 250 ευρώ είναι δικά σου. Και θέλω να σε ρωτήσω αν πηγαίνουμε για τα 500 ευρώ τώρα. Δεν θυμάμαι, μετά έχει κι άλλο κουπλέ ή πάει κατευθείαν στο ρεφρέν? Αυτό δεν το ξέρω, αλλά ούτως ή άλλως θα μας βοηθήσουν στην αρχή τα παιδιά, η Μαρία δηλαδή. Ωραία. Να πάω για τα 500. Να πάμε για τα 500. Εκεί θέλουμε 4 λέξεις. Να το πιάσουμε το τραγούδι από λίγο πιο μπροστά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Είσαι τόσο αστείο μορτάκι. Σου φυλάω και το δαχτυλάκι Που έχει πάθει ζημιά. Τι τον πες στο καυγά, τι τον πες αφού πιάνεις γλαβράκι. Μάλιστα. Τι τον θες αφού πιάνεις λαβράκι. Μας έδωσες 4 λέξεις. Για να τις δούμε. Μάλιστα. Για πες, πιάσαμε λαβράκι. Δεν ξέρω, αλλά εγώ αυτό ξέρω, οπότε αυτό θα κλειδώσω. Αυτό να κλειδώσουμε, αφού αυτό ξέρεις. Αυτό εμπιστεύεσαι. Κλειδώνουμε αυτές τις λέξεις.
Μπράβο, Ελισάβετ. 500 ευρώ. Έχεις απογειωθεί. Είσαι πάνω από την Ισπανία. Αν θες να προσγειωθούμε, Κοίτα, πας στα θα 1000. φτάσουμε. Μπορεί να μείνουμε εκεί, να μην γυρίσουμε. Βγαίνουμε Ατλαντικό τώρα. Από σένα εξαρτάται όμως. Να θυμηθώ το ρεφρέν. Ωραία, αν λείπουν από το ρεφρέν, νομίζω θα το έχουμε. Πόσες λέξεις είναι? Ψάχνουμε 6 λέξεις και σου θυμίζω ότι έχεις και τη βοήθεια των αρχικών. Ωραία, θα πάμε. Πόσα είναι τα λεπτά? Ωραία, με την ελπίδα ότι θα λείπουν από το ρεφρέν, γιατί σίγουρα το ξέρεις. Πάμε για τα 1000 ευρώ. Ελισάβετ μου, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Ψυχούλα μου, έλα καρδούλα μου, ξέρω δεν είσαι ό,τι δείχνεις. Άλλοι σε παίξανε, άλλοι σε μπλέξανε, κλάψε γιατί όταν κλαις μικροδείχνεις. Για να δούμε τι έγινε, γιατί είμαι έτοιμος να ανακοινώσω ότι προσγειωθήκαμε. Άλλοι σε παίξανε, άλλοι σε μπλέξανε, κλάψε γιατί όταν κλαις μικροδείχνεις. Ναι, το κλειδώνω. Οκ, εντάξει, μπράβο. Εντάξει. Μου πήρες τη δουλειά. Πάμε να το κλειδώσουμε. Μπράβο. Έφτασα! Τέλειο, εντάξει, έμεινα. Λοιπόν, είχα και εγώ αγωνία μαζί σου, γιατί πραγματικά δεν το θυμόμουν το στίχο αυτό καθόλου. Έχουμε 1000 ευρώ. Θέλω να σε ρωτήσω αν θες να πάμε για τις 2000. Δεν θυμάμαι αν υπάρχει δεύτερο ρεφρέν μετά για να πηγαίνουμε σε δεύτερο κουπλέ. Θέλω να σου θυμίσω ότι έχεις τη βοήθεια των αρχικών. Δεν θέλω να σε παρασύρω όμως σε δύσκολα νερά. Αυτό. Όχι, θα σταματήσω. Η Ελισάβετ είναι η πρώτη νικήτριά μας. Έχει κερδίσει 1000 ευρώ. Και η Ελισάβετ θα είναι εδώ και αύριο για να συνεχίσει. Γιατί προσγειώθηκε που προσγειώθηκε στην Αρούμπα. Κάπου πρέπει να μείνει, να φάει κάτι, να πιει ένα ποτάκι. Να ξεδιψάσω. Ένα δυνατό χειροκρότημα, Ελισάβετ. Και όπως σου είπα, ο νικητής εδώ πέρα ονομάζεται leader. Έτσι είναι η ορολογία του παιχνιδιού. Και πέρα από leader θα έχει και το δικό του μικρόφωνο. Παρακαλώ πολύ να έρθει το μικρόφωνο του leader για την Ελισάβετ μας. Ωραίο. Σου εύχομαι να βγάλεις πολλές εκπομπές με αυτό το μικρόφωνο. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το Δεν Έχω Λόγια. Αυτή είναι η πρώτη νικήτρια της χρονιάς, είναι η Ελισάβετ. Κέρδισε 1000 ευρώ και θα είναι εδώ και αύριο. Πολλά φιλιά σε όλους. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο, ίδια ώρα στις 9, εδώ στο Μέγκα.